πορεία. Η κυρία Εμφιετζή σήμερα είναι, να το πω, δεν το πείτε εσείς. Τι εννοείτε, δεν ήμουνα μόνο στην Αθηναϊκή. Με την κομπανία Χαμάτ. Ότι είστε σήμερα με την κομπανία Χαμάτ μαζί μας. Και θα τραγουδήσετε. Χαμάτ, ναι. Αλλά προηγείται και ο δρόμος. Προηγείται ο δρόμος. Είναι η Αθηναϊκή, ο δρόμος και είναι τώρα η Χαμάτ. Έχουμε μια... Ωραία. Ο δρόμος ήταν επίσης μια... Ορχήστρα Μπουζιών, πολύ ωραία. Κομπανία. Βέβαια. Κομπανία δεν τη λέγαμε, αλλά λεγόταν... Ορχήστρα Μπουζιών. Ναι, 5 μπουζούκια ήταν και... Λεγόταν ο δρόμος. Όλοι πολύ καλοί. Ο δρόμος, ναι. Δεν θέλω να αγνοείτε, διότι θεωρώ ότι ήταν... Ήταν σπουδαία ορχήστρα. Μεγάλη ευτυχία το ότι ζήσαμε αυτό που ζήσαμε, τέλος πάντων. Έκλεισε και αυτός ο κύκλος, πάμε για άλλα. Ναι, πάμε για άλλα. Η Χαμάτ είναι τα παιδιά του δρόμου. Το δρόμο το παιδί που λέω πάντως σήμερα εμφανίζεσαι στο Τζιέρι στην Αγία Παρασκευή. Ακριβώς, ναι. Είμαστε εκεί. Αυτό που λέω το εννοώ, ότι είναι παιδιά του δρόμου. Είναι παιδιά του δρόμου. Είναι παιδιά του δρόμου. Έχουν παίξει με το δρόμο και στην πορεία άνοιξαν το δικό τους δρόμο. Το λέω έτσι γιατί έτσι ακριβώς είναι. Ναι. Πάμε λοιπόν τώρα να ακούσουμε τους Χαμάτ μαζί με την κυρία Σοφία Εμφιετζή για να μπούμε στην ατμόσφαιρα αυτού που μας περιγράφει τώρα. Αφήσέ με αν στο πει, θα είναι ο καημός δικός μου, μα δική σου η ντροπή. Ούτε αχ δεν θα πω, αφού έδωσα πέσα σε μια μαύρη καρδιά που δεν με βάλε μέσα. Σε μια μαύρη καρδιά που δεν με έβαλε μέσα. Τώρα θα ακούσουμε ένα τραγουδάκι, λέγεται Μπουκάρα είναι Τροϊκανή. Το γράψαμε προεκλογικά. Συνεχίζουμε να το λέμε για να μην ξεχνάμε. Και θα το λέτε, φοβάμαι. Και θα το λέτε. Θεσμοί θα λέμε.
μέσα στο τραπέζι κι ήρθα σε σένα μάγκα μου για να μου πεις τι παίζει. Το παραμύθι συννεφό και τα μεγάλα λόγια τον Έλληνα μάντρωσανε στη στάνη τα λαμόγια. Κουδουνατή, κουδουνατή, την εροκολογίδα. Κουδουνατή, κουδουνατή, την εροκολογίδα. Και έβγα στο μπαλκόνι σου για να μου πεις αν ήρθα. Και έβγα στο μπαλκόνι σου για να μου πεις αν ήρθα. Ρε Θοδωρέ, ρε Θοδωρέ, τι με θωρείς αγάνος, το νόημα το τσίπησες, ως είπε κι ο Σουλτάνος. Το παραμύθι συννεφό και τα μεγάλα λόγια τον Έλληνα μάντρωσανε στη στάνη τα λαμόγια. Έλληνα καταφέρανε, σε κάνανε χαϊβάνι. Έλληνα καταφέρανε, σε κάνανε χαϊβάνι. Ξάπλα λοιπόν στο καναπέ και κάνε νάνι νάνι, μπουκαράνι τρώει κανεί και κλέψανε τη στάνη. Μπουκαράνι τρώει κανεί και κλέψανε τη στάνη. Αλλά η σημερινή μας εκπομπή θα έλεγα ότι είναι αφιερωμένη στον μεγάλο τον Μπάμπη τον Κολ.